Bonjour! Είμαι ο Κρέμ de Chocolat και σαν σεφ που σέβεται το όνομά του, μετά την επιτυχία της αποδομημένης βασιλόπιτας, ήρθε η ώρα για σοκολάτα! Σοκολάτα με άποψη. Σήμερα θα δουλέψουμε με σοκολάτα κάθε τρόπιου. Très bourgeois φυσικά. Μια σπάνια ποικιλία που βρίσκεται μόνο αν έχεις κολλήτους ελίτ σοκολατοπαραγωγούς. Πολύ μεγάλοι σεφ αντιμετωπίζουν αυτό το πρόβλημα. Υλικά πανάκριβα ή ανύπαρκτα. Εγώ τα βρίσκω πάντα. Ξεκινάμε λοιπόν. Πιπέρι. Λίγο πιπέρι για το χαρακτήρα. Αλλιώς δεν θυμάσαι ούτε τη σοκολάτα ούτε εμένα. Δε. Αλάτι. Λίγο αλάτι γιατί η σοκολάτα χρειάζεται ισορροπία των γεύσεων. Και η ισορροπία σώζει ζωές. Τρία. Φακελάκι τσαγιού. Με το μυστικό μου, ένα φακελάκι τσάι, έτσι όπως είναι, ολόκληρο. Κανείς δεν τολμάει εκτός από εμένα, d'accord? Ανακατεύουμε με τεχνική, με πάθος, με τέχνη. Αυτός γίνεται λίγο πολύς. Αυτό δεν ήταν στο πρόγραμμα με round. Αλλά, όπως λέει η παροιμία, ο καλός ο καπετάνιος στη φουρτούνα φαίνεται. Συνεχίζουμε. Ουλαλά, c'est pas σοκολατοσαπουνόφουσκα. Δημιουργία που συνδυάζει σοκολάτα και αέρα κοπανιστό. Αν αυτό δεν είναι τέχνη, τότε τι είναι? C'est la vie. Και αυτή είναι σοκολάτα με άποψη. Η μεγάλη επιτυχία της ημέρας, η σοκολατοσαπουνόφουσκα. Το μυστικό μου, σωστή θερμοκρασία, πίεση χεριών και φυσικά η τέχνη μου. Κάποιοι λένε δεν γίνεται. Εγώ λέω έγινε. Perché το γέλιο φέρνει γλύκα στη ζωή και στη σοκολάτα. Au revoir.